Στου Λαβρίου τον λιμένα. Στου Λαβρίου τον λιμένα, νύχτα Σαββάτου, μετά τις 9, αραγμένα πλάι-πλάι, λυκνίζονται με χάρη τα εστιοπλοϊκά. Δεμένες με κόμπους ναυτικούς οι προσδοκίες. Βουλιαγμένα στη σειρά, νεκρά τα όνειρά μου. Σε αμπάρι σκοτεινό, αποθηκευμένες οι επιθυμίες. Καραδοκούν την ευκαιρία, λεύτερες να ξεχυθούν, έστω και στο θαμπό βραδινό φως των φανοστατών, ενώ αναδύονται σποραδικά από τον μαύρο βυθό οι πίκρες των πλεύσεων που ποτέ δεν έγιναν, οι ματαιώσεις των εμπειριών που έμειναν φαντασία, των αγέννητων ταξιδιών, οι άνευ φαναισθητικού εκτρώσεις. Κλαίω. Προσπαθούσα να κινηθώ, αλλά με την άγκυρα σκαλωμένη σε ξένες βυθισμένες αλυσίδες κοινωνικών ευπρεπειών ήταν αδύνατο. Εκτός αν τολμούσα να ελευθερώσω τον πύρο, αφήνοντάς την εκεί, στο φυσικού της χώρου την αυλή, ναυάγιο των δεσμών μου με τη συνήθεια στην ασφαλή σταθερότητα. Στα αναβλωμένα σκάφη, μπύρες, μεζέδες, φωνές, μουσική. Στο νοικιασμένο μου κορμί, πληγές, σκουριασμένων σιωπών αφορμή. Στο χάρτη του μυαλού μου, οι συντελεστήσεις πορείες ξεθοριάζουν, ενώ με αβεβαιότητα ντύνονται οι μελλοντικές, αφού πεισματικά αρνούμε να υποκύψω στα GPS. Η προβλήτα με μπετόν τη ρευστότητα οριοθετεί, προφυλάσσοντάς την από το άκρατο συμπαγές. Η μυρωδιά του υγρού απείρου, καθώς ακουμπά στο ορατό, φέρνει στο νου τολμηρές ναυσιπλοείες άλλων εποχών. Τα ξάρτια στέλνουν απόκοσμους μεταλλικούς ήχους, καθώς με τον αέρα χτυπάνε αδιάφορα μεταξύ τους, σαν ρυθμικά κουβουνάκια ομάδας Ινδουιστών. Αφυπνίζομαι απότομα. Ο φάρος με ρυθμό φωτίζει νοητά τη νυχτερινή πλευστότητα στον διάπλο του κορμινιούς, τις παθιασμένες εξερευνήσεις στις απατητές σου ακτές, τις γραμμές των χεριών μου που λάμβανουν στα μαλλιά σου, τη σφιχτή αγκαλιά, τα ταξιδιάρικα φιλιά, τη στοργή, το υπήνεμό μου καταφύγιο στις θυελλώδεις σου τρικυμίες, τη βεβαιότητα του ανεξάντλητου της θαλασσινής ομορφιάς σου, τη χαρά του απέραντου της ωκεάνιάς σου θηλυκότητας. Επανέρχομαι. Βλέπω τον Μόλο. Ή μήπως τώρα ονειροπολώ. Συνειδητοποιώντας πως είμαι ζωντανός, χαμογελώ. Όλες οι επιλογές δικές μου ήταν και μόνο δικές μου. Όλες οι επιλογές δικές μου θα είναι και μόνο δικές μου. Ένα υπέροχο αύριο αρχίζει να σχηματίζεται με ανοιχτόχρωμα λάδια στον αρμηρό, μαύρο, ατάνιστο ακόμη νεροκαμβά.